Θακόπουλος. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, πράγματι όταν κανείς διαδέχεται το 5ο στάδιο του κομμουνισμού στην Κίνα, μπορεί να αισθάνεται περήφανος ότι όλα αυτά που υπόθηκαν προηγουμένως ισχύουν. Βέβαια, ανακόπηκε η εξέλιξη στην Ανατολική Ευρώπη για αστυνομικούς λόγους, προδοσία ατόμων, όταν είμαστε στο 3ο στάδιο του κομμουνισμού και τώρα εξελίχθηκε στο 5ο απευθείας η Κίνα, η οποία πέτυχε όλα αυτά. Έγινε η παγκόσμια υπερδύναμη που απειλεί τη συνοχή των καπιταλιστικών χωρών της Δύσης, που ανατρέπει το παγκόσμιο νόμισμα, καταστρέφει τις εργασιακές σχέσεις στη Δύση, προλεταριοποιεί επιτέλους τους δυτικούς επαναστάτες, οι οποίοι κάποια στιγμή θα δώσουν όλα στο κράτος. Δυστυχώς έτσι είναι τα πράγματα. Βέβαια, αυτό δεν εξαγνίζει τον περιφερειακό άγριο καπιταλισμό, ο οποίος καταδυναστεύει και καταλυστεύει τους εργαζόμενους σε όλη την ανθρωπότητα και δεν αποτελούν αυτά λύσεις. Δεν σημαίνει ότι επειδή κάποιοι έχουν χαμένα οράματα, θα πρέπει όλοι να βρισκόμαστε σε καθεστώς παροραμάτων. Και πολύ περισσότερο δεν μπορεί μια σοσιαλιστική κυβέρνηση νεοφιλελεύθερου τύπου, μεταμοντέρνα, νεοκαπιταλιστική, αντί για Golden Boys να έχει απλά υπουργούς, οι οποίοι επιδίδονται σε αντιλαϊκές αναφορές, κατασυκοφαντώντας την εργασία και απειλώντας τους εργαζόμενους ότι αυτοί φταίνουν για όλα. Για να έρθω όμως στο νομοσχέδιο όσο έχει διατυπωθεί. Είναι ένα νομοσχέδιο το οποίο είναι ένας κρίκος μιας αλυσίδας δεσμών που επιβάλλονται στον ελληνικό λαό εις βάρος του από αυτούς οι οποίοι τα προηγούμενα χρόνια κατασπατάλησαν τους εθνικούς πόρους και οδήγησαν τη χώρα στη χρεοκοπία. Και μπορεί να επιμερίζεται το βάρος και οι ευθύνες, αλλά η συνενοχή την οποία επιδιώκεται δεν είναι εφικτή. Διότι χώρια τα φάγατε και χώρια ο λαός πεινάει. Και αυτή είναι η σκληρή πραγματικότητα. Το νομοσχέδιο αυτό είναι αναποτελεσματικό, περιστασιακό, μεταβατικό, όπως και η κυβέρνηση έχει μεταβατικό χαρακτήρα, περιορισμένο, άνευ πόρων και εκταμιεύσεων και άνευ δομών για να αποδώσει. Έχουμε ριζική αντίθεση στην προσέγγιση. Εμείς θέλαμε να είναι ένα νομοσχέδιο κινητήρας για την ανάπτυξη της οικονομίας μας, γιατί δίχως ανάπτυξη η ύφεση η οποία έχει βληθεί στην ελληνική κοινωνία με τα μονομερή εις πρακτικά μέτρα, τα φορολογικά και άλλα συστήματα, την μείωση των μισθών, την πάγωμα της αγοράς, οδηγούν σε χρεοκοπία. Χρειάζεται ανάκαμψη οικονομία μας. Και η ανάκαμψη θα γινόταν και μπορεί να γίνει με κλαδικές πολιτικές, αναπροϊόν, ανατομέα, αναντικείμενο, με ενίσχυση αυτών των κινητήρων που πάνε καλά, που μπορούν να αποδώσουν, που μπορούν να δημιουργήσουν προστιθέμενη αξία, που μπορούν να ανεβάσουν το ΑΕΠ. Η λογική, έχουμε έλλειμμα στο εμπορικό ισοζύγιο. Άρα πρέπει να αυξήσουμε τις εξαγωγές για να καλύψουμε το έλλειμμα. Την έφτιαξε κάποιος τεχνοκράτης αυθαίρετα. Κάποιος τεχνοκράτης σύμβουλος. Λάθος. Για να ανταγωνιστούμε εμείς εξαγωγικά άλλες χώρες πρέπει να έχουμε πολύ χαμηλό κόστος εργασίας, χαμηλό κόστος παραγωγής, πρώτες ύλες, μια σειρά προϋποθέσεις, μηχανισμούς διανομής και προώθησης προϊόντος. Ποιοτικά στάνταρτ. Όχι απλά ένα ISO. Πρέπει να έχουμε μηχανισμούς προώθησης και κεφάλαια κίνησης. Μα δεν υπάρχουν αυτά. Άρα, αντί να δοθεί η μάχη στον εξαγωγικό τομέα, η μάχη πρέπει να δοθεί στη μείωση των εισαγωγών, στην ενίσχυση της εσωτερικής παραγωγής, στην προώθηση των ελληνικών προϊόντων, στην ενίσχυση της ελληνικής βιοτεχνίας, στην τόνωση του ελληνικού εμπορίου, στην κάλυψη του πρωτογενή τομέα της παραγωγής, γιατί και στον τομέα των τροφίμων κάνουμε τεράστιες εισαγωγές.
στην ενίσχυση οτιδήποτε παράγεται στην Ελλάδα, γιατί μόνο αυτό είναι ανάπτυξη. Και δεν υπάρχει αυτός ο προσανατολισμός. Άκουσα και τρελά πράγματα προηγούμενα. Ο τουρισμός, λέει, είναι επικερδής. Ναι, είναι το 17% του ΑΕΠ. Αν στον τουρισμό δεν δώσουμε τη μάχη, πού θα τον δώσουμε τον αγώνα? Αν στον πρωτογενή τομέα δεν καλύψουμε την εισαγωγή κρεάτων, πρώτων υλών γάλατος, ως πρίον, ξέρετε τι σημαίνει τώρα η αύξηση των τιμών του πετρελαίου πάνω από $100? Ότι θα πρέπει να ξανασκεφτεί η κυβέρνηση να βάλει τις φακές και τα φασόλια και τα άλλα στην ενίσχυση. Γιατί πρέπει να παράγουμε εδώ. Δεν μπορούμε να εισάγουμε άλλο. Δεν το καταλαβαίνετε? Ότι τα πράγματα απλουστεύονται. Εμείς είχαμε άλλη λογική. Σας είπαμε 5% ΦΠΑ στα ίδια διαρκούς κατανάλωσης. Εσείς αυξήσατε τον πληθωρισμό χωρίς να αυξήσετε τα έσοδα. Το διαπιστώσατε στην πράξη. Οι αποκλίσεις στους συντελεστές είναι πάρα πολύ μικρές. Το μόνο που πετύχατε ήταν να βοηθάτε την αγορά να αποσταθεροποιείται. Εμείς λοιπόν έχουμε σαφείς θέσεις. Η λογική σας να κατανείμετε με βάση αυτόν τον νόμο με γεωγραφικά κριτήρια τις επιδοτήσεις, τις βοήθειες, γιατί δεν είναι και βέβαια επιδοτήσεις, είναι φοροαπαλλαγές κυρίως, είναι λαθεμένη. Σας είπαμε ότι οι ενδοπεριφερειακές ανισότητες είναι σημαντικές. Άλλο Κάσος, άλλο Ρόδος. Άλλο Καλάβρητα και κάμπος της Αχαΐας που ψωμολυσάει και άλλο παραβιομηχανική ζώνη. Και μας βάλατε στη Β' ζώνη γιατί λέει το ΑΕΠ είναι μεγάλο. Στη Γ' θα έπρεπε να είμαστε, όπως έχει ομολογήσει και όπως ήταν και πιο πριν. Αλλά δεν το βάζω τοπικιστικά. Το βάζω συνολικά. Αντί για γεωγραφική αντίληψη που έχετε εσείς, θα έπρεπε να έχετε κλαδική αντίληψη. Να υπάρχει η λοκομοτίβα, ο κινητήρας, ο μοχλός, η ανάπτυξη. Δεν το κάνετε αυτό. Έτσι λοιπόν, με έντονη υποκειμενικότητα, με έλλειψη διαθέσιμων πόρων, με χρέη του προηγούμενου αναπτυξιακού 6 δις, έτσι είχε πει ο κύριος Ρήγας, με 4 δις σχεδιασμό που δεν υπάρχουν, 1 δις υπάρχει, τα 3 δις είναι φοροαπαλλαγή. Πάτε να δικαιώσετε τον κύριο Μητσοτάκη, το 0/0 του δίνε συν 4%. Δηλαδή, αξία έχει αυτά που δεν σας παίρνω, όχι αυτά που σας δίνω. Είναι λογικές που πρέπει να τις επανεξετάσετε σε άλλη λογική, σε άλλη βάση. Εσείς κληρονομήσατε από τη Νέα Δημοκρατία 2.500 φακέλους. Η Νέα Δημοκρατία λέει: είχαμε ένα πετυχημένο αναπτυξιακό. Σας έδωσε έναν παράδεισο και την άλλη μέρα, μόλις έχασε τις εκλογές, έγινε κόλαση. Αυτά είναι αστεία και κομματικοί εγωισμοί. Σας παρέδωσε μια οικονομία χρεοκοπημένη και εσείς τη βουλιάξατε ακόμα περισσότερο. Εμείς θέλουμε να ξεκαθαρίσουμε ότι απέναντι σε αυτόν τον νόμο έχουμε κριτική στάση. Έχει θετικά σε σχέση με τη διαφάνεια, τη διάθεση του Υπουργού να φέρει στη Βουλή ετησίως έναν απολογισμό, κάποια δεδομένα, να ενημερωθεί. Όμως έχει και αρνητικό κυρίαρχο την έλλειψη στόχευσης. Το έλλειμμα του ισοζυγιού τρεχουσών συναλλαγών σε σχέση με το ΑΕΠ πάει γύρω στο 10% το 2010. Εδώ πρέπει να πούμε επίσης ότι έχουμε πτώση 40% του ελλείμματος του εμπορικού ισοζυγίου, το οποίο οφείλεται στην έλλειψη αγοραστικής δύναμης, στην έλλειψη ρευστού στην αγορά. Πανηγύριζε μια τηλεόραση κρατική χτες, μειώθηκε, λέει, το ύψος των επιταγών των ακάλυπτων, από τα 3 δις στα 2 δις. Μα δεν εκδίδουν πλέον οι τράπεζες επιταγές. Επόμενο δεν είναι. Πώς θα αυξάνεται? Ρωτάτε όμως όλους αυτούς οι οποίοι έχουν ακάλυπτη επιταγή γιατί την έχουν. Πόσοι από αυτούς κάνει να λαβαίνουν επιστροφή ΦΠΑ, που είναι χρέη του κράτους, του δημοσίου. Το έλλειμμα λοιπόν του κρατικού προπολογισμού έπεσε στα 19,6 δις ευρώ από τα 30 δις. Και είναι τεχνητό αυτό. Είναι ασκημένη η καθυστέρηση απόδοση στους δικαιούχους χρημάτων πληρωμής υποχρεώσεων του δημοσίου. Πρόκειται περί τεχνητού περιορισμού των συντελεστών. Και εμείς μέσα σε αυτές τις συνθήκες αισθανόμαστε το μεγάλο κίνδυνο και όλες οι μεθοδεύσεις που ακολουθούνται για εκλογικά τεχνάσματα να μην έχουν καμία βάση, η Ελλάδα να βρεθεί προ απειλής νέων επώδυνων μέτρων για την επόμενη τριετία. Γιατί περιορίστηκαν ακόμα οι δαπάνες των δημοσίων επενδύσεων κατά 12%, από τα 9,5 δις στα 8,4. Ξέρετε σε τι κατάσταση θα έχουμε σε λίγο τα δημόσια έργα, που δεν πληρώνεται, δεν δίνεται επιστροφή ΦΠΑ και δεν υπάρχει κινητήρας? Σε τραγική, γιατί οι τράπεζες αρνούνται να αναχρηματοδοτήσουν. Είχαμε πτώση των ιδιωτικών καταθέσεων μέσα σε μια
χρονιά κατά 38 δις. Τα 200 δις έπεσαν από τα 238. Αυτό τι σημαίνει? Ότι η αρνητική ανάπτυξη, η ύφεση την οποία προερέγραψα προηγούμενα, είναι πλέον μια συνθήκη στην οποία δεν υπάρχει και το ηθικό, το κουράγιο αναζήτησης λύσεων. Βέβαια, εσείς λέτε, ελάτε να καταθέσετε μέχρι την Άνοιξη τα επενδυτικά σας σχέδια. Και βέβαια, αφού δεν έχετε να δώσετε χρήματα, θα δώσετε φοροαπαλλαγή. Ισόποσου ποσού της επένδυσης, το οποίο σταδιακά θα αποσβεστεί με αυτόν τον τρόπο. Υπάρχει δέσμευση της κυβέρνησης ότι δεν θα επιβάλλεται φόρος έκτακτης εισφοράς επί των κερδών στη διάρκεια ισοσκελισμού του ύψους επένδυσης με τη φοροαπαλλαγή. Διότι αυτό είναι άκρως επικίνδυνο. Όταν δείτε ότι κάποιος αναγκαστικά κάνει αποθεματικό τα χρήματα τα οποία εσείς δεν του τα παίρνετε, να πάτε μετά να του πείτε, έλα εδώ, φέρτα. Έκτακτη εισφορά. 30%, 20%, όσο εκτιμάει η κυβέρνηση, όσο έχει ανάγκη. Αυτό το πλαίσιο δημιουργεί μια φορολογική ρευστότητα και αστάθεια. Δεν είναι ελκτικό. Ποιος ξένος επενδυτής θα έρθει σε αυτές τις συνθήκες στην Ελλάδα? Με ποια κίνητρα θα πάρει πρωτοβουλία να πει πάω στη χώρα αυτή? Την ώρα που η εσωτερική αγορά έχει απομειωθεί σε επίπεδο ικανότητας να αγοράσει, να καταναλώσει. Η καταναλωτική δύναμη των Ελλήνων είναι πλέον πάρα πολύ ισχυρή. Δεύτερο, υπάρχει τραπεζικό πλαίσιο, υπάρχουν τράπεζες οι οποίες αναλαμβάνουν να σηκώσουν το βάρος μιας επενδυτικής δράσης. Αυτός ο νόμος τον οποίο συζητάμε σήμερα εδώ είναι ο νόμος της συναρμολόγησης. Δεν είναι από μόνος του αυτοδύναμος. Θα έρθει άλλος νόμος για το Ταμείο Κρατικού Παρεμβατισμού να καλύψει τις επενδύσεις ή να αναχρηματοδοτήσει την αγορά. Άρα λοιπόν έχουμε απρόθυμες τράπεζες. Και έτσι τίθεται ένα μεγάλο ζήτημα. Με ποιο τρόπο θα πάμε μπροστά? Με ένα νόμο όπου τα κριτήρια είναι αντικειμενικά και διάφανα, δεν αμφιβάλλουμε, στις κανονικές επενδύσεις. Μας ακούσατε και ευχαριστούμε για αυτό, ο ελληνικός λαός ευχαριστεί, που δεν βάζετε την υπηρεσία πλέον σαν κριτήριο και σαν προϋπόθεση για να κάνει κανείς την αίτησή του. Και στον υπηρεσία να περιλαμβάνεται το όνομά του, δεν απαγορεύεται πλέον να κάνει αίτηση. Θετικό αυτό. Το ζητούμενο είναι πώς θα προχωρήσει η αγορά, πώς θα επανακυλήσει το εμπόριο, πώς θα λειτουργήσει η βιοτεχνία. Οι τράπεζες οφείλουν το μεγαλύτερο μέρος των ενισχύσεων του κράτους να τις δώσουν στην αγορά, διότι διαφορετικά γίνονται οι ίδιες υπόλογες. Είναι αντικειμενικά αυτά. Εμείς σας είχαμε περιγράψει και την οικοδομή, σας είχαμε δώσει και ιδέες πολλές φορές. Και αν υπάρχει κάτι το οποίο πρέπει να πούμε είναι ότι μας ακούτε εν μέρει. Δεν ακούτε την κοινή λογική, δεν ακούτε το πνεύμα του πολίτη που ζητάει λύσεις συνολικά. Γιατί? Σε ποιον είστε δέσμοι και πού? Τι σας εμποδίζει να υιοθετείτε πιο προχωρημένες πολιτικές αντιλήψεις? Φτάσατε στη λογική του έντιμου καπιταλισμού, όπου δεν πρέπει να επανέλθουν στην Ελλάδα διαφυγόντα κεφάλαια. Διότι θα φορολογηθούν και γιατί κινδυνεύει ο άλλος να υποστεί ποινές μεγάλες. Και έχετε κάθε χρόνο ένα ασταθές φορολογικό σύστημα. Να πείτε, το φορολογικό μας σύστημα θα ισχύσει για 5 χρόνια με αυτά τα σταθερά. Αν δεν το κάνετε αυτό, δεν πρόκειται να προχωρήσει καμία επένδυση. Ιδιαίτερα τις μεγάλες, στις οποίες αφήσατε έναν υποκειμενισμό να μπορεί να επαναδιαπραγματευτεί ο Υπουργός, και εκεί κάναμε μια κριτική. Ο έντιμος Υπουργός θα διαπραγματευτεί υπέρ της χώρας, ο άλλος υπέρ του εαυτού του. Αυτό το αφήνω κατά μέρος. Θεωρώ, ξεκινάμε με το προήμιο του δημοσίου συμφέροντος. Και λέω ότι με αυτά τα δεδομένα δεν έχουμε βηματισμό προς τα μπρος. Αυτός ο νόμος δεν είναι από μόνος του αναπτυξιακός. Έχει ευχετικές προθέσεις. Δεν έχει δομή ως νόμος για να οδηγήσει σε έξοδο από την κρίση. Δεν έχει ουσιαστικά κίνητρα και δεν έχει τη δυνατότητα να κάνει επιλεκτική ενίσχυση των κινητήρων της οικονομίας. Μετά από αυτά, το μόνο που μένει να πει κανείς, αν θέλει να είναι ειλικρινής, είναι ότι